Ακαδημαϊκό τέταρτο, επομένως μπορούμε να αρχίσουμε. Ήθελα να παρακαλέσω, μάλλον παρακάλεσα και μου υποσχέθηκαν οι κυρίες και οι κύριοι εισηγητές ότι θα τηρήσουμε το 20 λεπτό, διότι είδαμε και θερμές αντιδράσεις όταν αυτό το υπερβαίνει. Και το θέμα μας είναι η αυθαίρετη δόμηση, ένα θέμα τόσο παλιό όσο και το ελληνικό κράτος. Τα πρώτα αυθαίρετα ήταν αναφιώτικα και το οποίο με διάφορες μορφές παραμένει και μάλιστα με ιδιαίτερη οξύτητα στην τωρινή περίοδο. Όλα αυτά τα θέματα νομίζω ότι θίγονται από τους σημερινούς συζητητές. Η πρώτη των οποίων είναι η Σύμβουλος Επικρατείας, κυρία Κατερίνα Σακελαροπούλου, με θέμα την αυθαίρετη δόμηση και την ομολογία του Συμβουλίου της Επικρατείας μέχρι και τον νόμο 4014 του 2011 και από εκεί και πέρα είχαμε και άλλες εξελίξεις. Ο λόγος λοιπόν στην κυρία Σακελαροπούλου.